ένα διεφθαρμένο και ανίκανο σύστημα που τερματώνει, αποτεφρώνει και τελικά ακυρώνει ακόμα και όσες αποφάσεις παίρνει η κυβέρνηση. Ζούμε την αγωνία των γονιών μας. Είναι τα δεδομένα που άλλαξαν. Είναι η θεαματική πτώση του ΑΕΠ. Τζόγος με τις τράπεζες, με τα μεγάλα συμφέροντα, με τις μοίρες και τα σκάνδαλα. Πόσοι καταλαβαίνουν τον κόστος των μισθών και των συντάξεων? Ποιος θα μας πει πως το αντιέξοδο μνημόνιο είναι μόνο το πρώτο βήμα? Ποιος θα μας πει τι γίνεται μετά? Οι απίστευτες αντιστάσεις ενός πολεμμένου και διεφθαρμένου δημόσιου τομέα, κρατικόβια συνδικάτα, συντεχνίες, γραφειοκρατία, μικροσυμφέροντα, φαντάζουν όλοι αυτοί σαν τις κατσαρίδες. Αντέχουν ακόμα και σε πυρηνικό πόλεμο. Αναρωτιέμαι μέχρι πού είμαστε όλοι διατεθειμένοι να φτάσουμε. Μπροστά μας, μπροστά στον εφιάλτη της ανεργίας και την κοινωνική κρίση, οι πρωτοβουλίες και η διαβούλευση για τις αυταπόδεικτες αλλαγές που απαιτούνται στο τεράστιο ζήτημα της παιδείας μας βρίσκουν να συμμετέχουμε ενεργά στο διάλογο. Εμείς δεν ξεχνάμε. Το ίδιο ελπίζουμε και η κυβέρνηση. Η αξιοπιστία όλων μας δοκιμάζεται σε σχέση με τις προεκλογικές δεσμεύσεις του Προέδρου και του κινήματός μας. Προεκλογικά μίλησαν για αύξηση κονδυλίων για την παιδεία, αυτόνομα μεταπτυχιακά και τα ΤΕΗ και πολλά άλλα που ελπίζουμε να υλοποιηθούν άμεσα. Στο κείμενο διαβούλευσης καταστήσαμε με σαφήνεια τις προτεραιότητες και τις κόκκινες γραμμές για την παράταξή μας. Οι δικές μας δεσμεύσεις απέναντι στους συναδέλφους που μας εμπιστεύονται και μας αναδεικνύουν πρώτη δύναμη στο ΤΕΗ Ηρακλείου είναι αδιαπραγμάτευτες. Μείζωνα ζητήματα για τα οποία αρνούμαστε κάθε συζήτηση και αποτελούν αιχμή για αγώνες και κινητοποιήσεις είναι αρχικά η ενίσχυση του δημόσιου και δωρεάν χαρακτήρα της παιδείας. Απαιτούμε δωρεάν σύντηση και στέγαση για όλους. Τη διασφάλιση της ποιότητας των σπουδών μας και τα πτυχία μας να έχουν αξία για ανταπόκριση στην αγορά εργασίας. Στο θέμα των επαγγελματικών δικαιωμάτων, θεωρούμε ότι δικαιωθήκαμε, μια στα προεδρικά διατάγματα στάθηκαν υπογεγραμμένα από το σύνολο των συναρμόδιων Υπουργείων για τον τελικό έλεγχο νομιμότητας πριν την έκδοσή τους, αλλά φυσικά κρατάμε επιφυλακτική στάση μέχρι να εκδοθούν. Στο κείμενο διαβούλευσης και πιο αναλυτικά, ελπίζουμε, μιλώντας για οικονομικό αυτοδιοίκητο των πανεπιστημίων, ότι η κυβέρνηση δεν πετάει το μπαλάκι στα ιδρύματα, μη έχοντας να δώσει χρήματα, αλλά για να γίνει πιο εύκολη και πιο ευέλικτη διαχείριση του προπολογισμού του κάθε ιδρύματος. Είμαστε κάθετοι όσον αφορά την εκπροσώπηση των σπουδαστών στα όργανα συνδιοίκησης και ζητάμε ισομερή κατανομή της χρηματοδότησης μεταξύ των ΑΕ και των ΤΕΗ, όπως και μεγαλύτερη χρηματοδότηση στην έρευνα. Επιδιώκουμε να δοθεί ένα τέλος στο απαξιωμένο, απαρχιωμένο και εσωστρεφές μεταπολιτευτικό πανεπιστήμιο και να περάσουμε σε ένα δημόσιο πανεπιστήμιο πρότυπο ανά τον κόσμο, με εξωστρέφεια, με ποιότητα στην εκπαιδευτική διαδικασία, με προοπτικές όχι μόνο στην εγχώρια αγορά αλλά και στην διεθνή. Μέσα από τις προτάσεις μας διεκδικούμε διαφάνεια, αξιοκρατία, δημοκρατική συμμετοχή, λογοδοσία και να δώσουμε επιτέλους ένα τέλος στις πελατειακές σχέσεις στο καθηγητικό κατεστημένο, στη γραφειοκρατία, στην ανομία, στην ατιμωρησία. Θα είμαστε τέλος ξεκάθαροι στην κουβέντα που γίνεται για το πανεπιστημιακό άσυλο. Όποιος επιχειρήσει θα μας βρει αντίθετους στην παραβίαση του συντάγματος, σε όποια περιστολή των ακαδημαϊκών ελευθεριών και τη φυσιογνωμία του πανεπιστημίου, σαν χώρο ελεύθερης έκφρασης και διακίνησης ιδεών. Το πανεπιστημιακό άσυλο είναι και θα παραμείνει ο ακρογωνιαίος λίθος της ανεμπόδισης συνδικαλιστικής δράσης. Δεν μπορούμε να συνταχθούμε με τους απολογητές του Καλαμπόκα, το Ρέιτζες και τους φορείς της φασίζουσας αντίληψης της νέας ηγεσίας της δεξιάς. Το Πανεπιστήμιο, αν και ξεχωριστός κοινωνικός χώρος, δεν μπορεί και δεν πρέπει να είναι αποκομμένος από την κοινωνία, αλλά αντίθετα οφείλει μια διαλεκτική σχέση με το λαϊκό κίνημα. Η αναδιαμόρφωση του νόμου και η διαβούλευση της κυβέρνησης με το φοιτητικό κίνημα μας βρίσκει στο τραπέζι του διαλόγου. Κατανοούμε την ανάγκη εφαρμογής της υφιστάμενης νομοθεσίας, αλλά αυτό μπορεί να γίνει μόνο από τις αλλαγές στη δομή της διοίκησης του Πανεπιστημίου. Προφανώς και δεν χαρίζουμε τα πανεπιστήμια σε μειονότητες αυτόματων αριστερών και δίθεν δημοκρατικών ομάδων που αναπαράγουν ευθέως ανάλογες φασίζουσες συμπεριφορές και ιδιοκτησιακές λογικές για τους πανεπιστημιακούς χώρους και φτάνουν στο σημείο να εξυπηρετούν τα μητροπολιτικά τους συμφέροντα
εκμεταλλευόμενοι ανθρώπινες συνειδήσεις, όπως έγινε πρόσφατα στην Αμερική. Σε κάθε περίπτωση, κάθε υπέρβαση των ιδεολογικών μας δεσμεύσεων και της ιστορικής αναφοράς που έχει το Πασόκ στην κοινωνία, δεν θα μας βρει απλά απέναντι, αλλά στην πρώτη γραμμή των αγώνων για την υπεράσπιση των αξιών και των διαδραμάτων δικαιωμάτων μας. Δεν θα διστάσουμε να προχωρήσουμε στις κινητοποιήσεις. Είμαστε η μόνη παράταξη που είχε το στένος να αυτονομηθεί από τον πολιτικό της φορέα, που δεν χειραγωγείται από κανέναν και όλες οι αποφάσεις παίρνονται μέσα από ολομέλειες από τη βάση της παράταξης. Δεν έχουμε πολιτικούς μπαμπάδες να μας υποκινούν όπως η συντηρητική παράταξη, ούτε εξυπηρετούμε μικροκομματικά συμφέροντα, δημιουργώντας δίθεν ανεξάρτητες επιτροπές αγώνα μέσα στη ΔΕΗ. Είμαστε εδώ για να αγωνιζόμαστε αμερόληπτα για το καλό των σπουδαστών, γι' αυτό και μας αναδεικνύουν πρώτη δύναμη στο ΤΕΙ Ηρακλείου με 48%. Έτσι μάθαμε. Γι' αυτό και στη μνήμη μας και στις καρδιές μας θα είναι πάντα ζωντανός ο σύντροφος, ο φίλος, ο αδελφός μας, ο Κώστας Τριανταφυλάκης. Ένας από τους ανθρώπους που μας μίλησαν στην πολιτική με αξίες, οράματα, ιδανικά, που μας έμαθαν να μην οριοθετούμε τα όνειρά μας και να κάνουμε τα πάντα για να τα κάνουμε πραγματικότητα. Δεν θα πάψουμε ποτέ να ονειρευόμαστε και να παλεύουμε για μια Ελλάδα που να ανήκει στους Έλληνες, για μια πατρίδα ελεύθερη και με αξιοπρέπεια, για ένα σοσιαλισμό με ανθρώπινο πρόσωπο. Μάθετε, γιατί εμείς το ξέρουμε καλά, πως η γνώση είναι ελευθερία, πως τα σίγουρα θεμέλια για την Ελλάδα που μας αξίζει είναι η παιδεία των νέων ανθρώπων. Ας εργαστούμε για αυτή. Ευχαριστώ.